Σύμφωνα με δημοσιεύματα στις ελληνικές ειδησιογραφικές ιστοσελίδες liberal.gr και ενικός.gr, τα οποία αντλούν πληροφορίες από τον τηλεοπτικό σταθμό Sky, η ελληνική κυβέρνηση έχει ξεκινήσει να ενισχύει τα σύνορα στον Εύρο ώστε να αντιμετωπιστούν οι μεταναστευτικές ροές, οι οποίες, όπως είπε ο αναπληρωτής Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου Γιώργος Κουμουτσάκος, έχουν αυξηθεί κατά 20% τις τελευταίες 15 ημέρες. Ο Υπουργός εκτίμησε μάλιστα ότι το αμέσως επόμενο διάστημα η Τουρκία θα χρησιμοποιήσει το μεταναστευτικό ζήτημα στην περιοχή του Εύρου ώστε να πιέσει ακόμα περισσότερο την Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και το Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας, βλέποντας την τρέχουσα αύξηση στις μεταναστευτικές ροές και αναμένοντας η κατάσταση να χειροτερέψει, έχουν ήδη αποστείλει 2 ομάδες σε ΚΑΜΠ που προσθέθηκαν στην ίδια ισχυρή δύναμη που υπάρχει στα σύνορα στον Εύρο και θα προχωρήσουν και σε περαιτέρω ενίσχυση με τα εξής. 3 μεγάλα μεγάφωνα προειδοποιητικών μηνυμάτων σε διάφορες γλώσσες και ανυπόφορων ήχων υψηλής συχνότητας. 4 drones για εναέρια παρακολούθηση. 15 θερμικές κάμερες για τον εντοπισμό μεταναστευτικών ροών τις νυχτερινές ώρες. 10 θωρακισμένα τζιπ περιπολιών. 5 φουσκωτές βάρκες. Σημειώνεται τέλος ότι υπάρχει σκέψη και για 4χρονους γουρούνες καθώς και για μοτοσικλέτες που θα χρησιμοποιηθούν για περιπολίες. Ως προς το προσωπικό θα ενισχυθεί ως εξής. Με 1000 αστυνομικούς, μόνιμη δύναμη 400, 200 εθελοντές με δικά τους έξοδα και επιπλέον 400 μετά τα γεγονότα του Μαρτίου. Με 150 με το σχέδιο Ασπίδα, με 150 με τη δύναμη Frontex και με 400 συνοριοφύλακες, οι 265 στην Ορεσιάδα και 135 στην Αλεξανδρούπολη. Επισημαίνεται δε ότι ιδιαίτερη έμφαση θα δοθεί σε τουλάχιστον 3 σημεία στις Σφαίρες, στο χτήμα Τσιρόζη, όπου έχουν ξεκινήσει εργασίες για την κατασκευή του φράχτη, στον Άρδα ποταμό και στο τυχερό Εύρο. Αυτή τη στιγμή, ο ημερήσιος αριθμός των μεταναστών που αποτρέπει η ελληνική πλευρά να εισέλθει στη χώρα κυμαίνεται μεταξύ των 200 με 400. Όπως αναφέρουν τα δημοσιεύματα, πολλοί από τους πρόσφυγες και μετανάστες που συλλαμβάνονται από τις ελληνικές αρχές αιτούνται πολιτικό άσυλο, καθώς επικαλούνται πως ήταν κρατική λειτουργία στην Τουρκία και αντιφρονούντες της κυβέρνησης Ερντογάν. Όλα αυτά έρχονται μετά την περίεργη είδηση που δημοσίευσαν τουρκικά μέσα ενημέρωσης και συγκεκριμένα ο ιστότοπος Haberler για έκτακτη μετακίνηση 40 θωρακισμένων αρμάτων μάχης από τη Συρία στα ελληνοτουρκικά σύνορα στον Εύρο, την οποία μετά διέψευσαν άλλα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, όπως η Χουριέτ, που επικαλέστηκε πληροφορίες από το τουρκικό πρακτορείο ειδήσεων Ανατολού και τα οποία ανέφεραν ότι πρόκειται για μετακίνηση που ήταν ήδη προγραμματισμένη ώστε να μετακινηθούν κάποια τεθωρακισμένα από τη Συρία στην Αδριανούπολη, τα οποία, όπως φαίνεται καθαρά στις φωτογραφίες και στα βίντεο που έχουν αναρτηθεί στο διαδίκτυο, δεν πρόκειται για άρματα μάχης, δηλαδή για τάγκ, αλλά για τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού. Τέλος, σύμφωνα με ένα πολύ ενδιαφέρον δημοσίευμα της ιστοσελίδας thracenews.gr του θρακικού πρακτορείου ειδήσεων, υπάρχουν ενδείξεις ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν ετοιμάζει ένα θερμό επεισόδιο στον Εύρο, αλλά και σε ελληνικά νησιά, ώστε να πιέσει στο μέγιστο την ελληνική πλευρά, με απότερο σκοπό του να παραμείνει στην εξουσία ως το 2023. Αυτό που προκαλεί εντύπωση στο δημοσίευμα είναι ότι αναφέρει πως με εντολή του Προέδρου Ερντογάν έχουν ήδη μετακινηθεί πρόσφυγες και μετανάστες προς την Αδριανούπολη, οι οποίοι ασθενούν από κορονοϊό και προέρχονται είτε από κέντρα φιλοξενίας στα οποία νοσηλεύονται, είτε από νοσοκομεία της Τουρκίας. Και τονίζει ότι αυτό το γεγονός έχει ανησυχήσει τον δήμαρχο της Αδριανούπολης, που έχει αποστείλει επιστολή και ζητάει οι πρόσφυγες να μην διέρχονται από την πόλη του, διότι ήδη το επιδημιολογικό φορτίο είναι αρκετά βεβαρημένο. Επίσης αναφέρει ότι η Τουρκία έχει ήδη αποστείλει στρατιωτικούς επιτελείς κοντά στα σύνορα, ώστε να οργανώσουν τις επόμενες κινήσεις εναντίον της Ελλάδας, αλλά και ότι η ΜΙΤ, η τουρκική μυστική υπηρεσία, έχει εγκαταστήσει ειδικά συστήματα παρακολούθησης των κινητών τηλεφώνων σε όλο το μήκος και πλάτος των συνόρων, ενώ αναμένεται να σταλούν στην περιοχή και 5 τουρκικά μετασκοπευτικά ντρόουν.